Λοιπόν, άκου μια ενδιαφέρουσα πρόταση. Είσαι ξυπνιά? Ναι. Έχει το CDF Travel πολύ ωραία προσφορά για Βιέννη. Από εδώ, από Σόφια. Επομένως το ερώτημα είναι, γυρίζουμε Αθήνα ή πάμε Βιέννη? Πάμε Βιέννη. Σίγουρα. Αύριο. Ναι, αύριο. Πάμε. Σίγουρα, το κλείνω. Ναι, ναι. Οκ. Τέλεια. Αν σας αρέσουν τα παραμύθια, πρέπει να κάνετε οπωσδήποτε ένα ταξίδι στη Βιέννη. Εντυπωσιακά παλάτια, ονειρεμένη ατμόσφαιρα και πριγκιπικές ιστορίες. Πάντα με μεγαλοπρεπή μουσική υπόκρουση. Αυτά και άλλα πολλά προσδοκούμε να ζήσουμε στην πρωτεύουσα της Αυστρίας. Φτάσαμε λοιπόν στη Βιέννη και ξεκινήσαμε αμέσως να την εξερευνούμε. Και φυσικά ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσεις έναν τόπο, τα έχουμε ξαναπεί, είναι να τον περπατήσεις. Από τα πρώτα κιόλας βήματα, αυτή η πόλη μας κέρδισε με την αρχιτεκτονική της. Ακόμα και σε ένα απλό στενό μια συνηθισμένης γειτονιάς, συναντάς ιδιαίτερης αισθητικής κτίρια.
Πρώτη μας στάση, ένα από τα μεγαλύτερα συγκροτήματα τέχνης και πολιτισμού στον κόσμο. Το Τετράγωνο των Μουσείων. Η κλασική με τη σύγχρονη αρχιτεκτονική έχουν μια ωραία συνύπαρξη στο Τετράγωνο των Μουσείων. Να είμαστε λοιπόν στην αυτοκρατορική Βιέννη. Ιδρύθηκε το 500 π.Χ. και αρχικά ήταν ένας μικρός κέλτικος οικισμός. Ως εδώ ήταν ένας απλός πρόλογος. Τώρα ετοιμαστείτε για το κυρίως. Δεν γίνεται να επισκεφτείς τη Βιέννη και να μην θαυμάσεις τα παλάτια της. Ξεκινήσαμε λοιπόν για το Hofburg, το χειμερινό ανάκτορο που έζησε μεταξύ άλλων η πριγκίπισσα Σίση. Διασχίζοντας τον παραμυθένιο κήπο, συναντήσαμε πρώτα το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και το Μουσείο Ιστορίας της Τέχνης. Ανάμεσά τους βρίσκεται η πλατεία της Μαρίας Θηρεσίας. Περιμετρικά του μνημείου που αφιερώθηκε στην Αυτοκράτηρα βρίσκονται 4 έφυποι στρατιωτικοί και προσωπικότητες που εκπροσωπούσαν τη διοίκηση, την τέχνη και την επιστήμη. Η Μαρία Θηρεσία υπήρξε η μοναδική γυναίκα αυτοκράτηρα της Αυστρο-Ουγγαρίας. Η βασιλεία της διήρκεσε 40 χρόνια. Χάρη στον δυναμισμό και τις ικανότητές της, κατάφερε να ενισχύσει το ρόλο της Αυστριακής Μοναρχίας. Καλά, έχω πάθει την πλάκα μου, Παίζει να μην φύγουμε δηλαδή. Σκέφτομαι σοβαρά να μείνουμε εδώ για πάντα. Δεν ξέρω πόσο κοστίζει, αλλά πρέπει να βρούμε τον τρόπο. Είναι τέλειο πάντως. Και ακόμα δεν αρχίσαμε γιατί το παλάτι είναι πιο κάτω. Έχει κι άλλο. Πάμε. Ναι. Πάμε. Κατευθυνόμενοι προς το αυτοκρατορικό παλάτι, έχουμε ήδη μεταφερθεί στην εποχή της δυναστείας των Αμπσβούργων. Το αυτοκρατορικό παλάτι χτίστηκε το 1460. Το Hofburg χτίστηκε σε γοτθικό ρυθμό, στη συνέχεια όμως ανακαινίστηκε και μετατράπηκε σε ένα εξαιρετικό δείγμα μπαρόκ αρχιτεκτονικής. Η Ελισάβετ της Αυστρίας ή απλά η πριγκίπισσα Σίση ήταν ένα πρόσωπο ιδιαίτερα αγαπητό στο λαό.
Δεν συνέβαινε όμως το ίδιο και με την αριστοκρατία της Βιέννης. Την αντιπαθούσαν επειδή συνεχώς παρέβαινε τους κανόνες του αυλικού πρωτοκόλου. Αυτή η βασιλική αυλή υπήρξε ταυτόχρονα φυλακή για την πριγκίπισσα Σίση, τη θλιμμένη πριγκίπισσα. Η Ισπανική Σχολή Ιππασίας αποτελεί τουριστικό αξιοθέατο, καθώς γίνονται συχνά παραστάσεις για το κοινό. Αφήνοντας πίσω μας το παλάτι, πάμε να νιώσουμε τον παλμό της Βιέννης. Καθώς το φως του ήλιου αντικαθίσταται από τα φώτα της πόλης, είναι η ιδανική ώρα για μια ωραία βόλτα στο κέντρο. Ένα από τα σύμβολα της Βιέννης είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου. Η εντυπωσιακή του στέγη αποτελείται από 230.000 χρωματιστά κεραμίδια.
άρρηκτα συνδεδεμένη με τη μουσική η πόλη της Βιέννης. Η πρώτη παράσταση που δόθηκε στην Κρατική Όπερα ήταν το 1869 με την όπερα Don Giovanni του Μότσαρτ. Είναι μία από τις διασημότερες και πιο παλιές όπερες στον κόσμο. Η Κάρμεν, ο Μαγικός Αυλός, η Γάμη του Φίγκαρο είναι κάποιες από τις σημαντικότερες όπερες που έχουν ανέβει στη Μητρόπολη της κλασικής μουσικής. Είχε ήδη αρχίσει να νυχτώνει και η βόλτα μας δεν έλεγε να τελειώσει. Η αλήθεια είναι πάντως ότι περπατώντας στη Βιέννη και θαυμάζοντας τη ρημοτομία και την αισθητική της, ξεχνάς ακόμα και να φας. Ή μήπως όχι? Άλλο σνίτσελ και άλλο αυθεντικό βιενέζικο σνίτσελ. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας. Λοιπόν, λογικά προς αυτή την κατεύθυνση θα βρούμε το θερινό παλάτι της πριγκίπισσας. Χθες πήγαμε στο χειμερινό παλάτι. Δηλαδή θα πάμε στο εξοχικό της. Ναι, ουσιαστικά ναι. Τέλεια. Αφήνουμε λοιπόν το κέντρο και πάμε στα Ανάκτορα Σεμπρούν, εκεί που για 200 χρόνια ήταν η θερινή κατοικία των Αμπσβούργων. Το παλάτι αυτό έγινε δώρο στη Μαρία Θηρεσία από τον πατέρα της. Η ίδια αποφάσισε να το μετατρέψει σε θερινή κατοικία. Το παλάτι ήταν για την εποχή του το μεγαλύτερο αυτοκρατορικό μέγαρο της χώρας. Τα Ανάκτορα Σεμπρούν βρίσκονται στην αριστερή όχθη του Δούναβη. Η αυτοκράτηρα έδωσε ιδιαίτερη βαρύτητα στους κήπους του παλατιού. Στο παλάτι αυτό έδωσε ο Μότσαρτ την πρώτη του παράσταση σε ηλικία 6 ετών. Έχει επίσης φιλοξενήσει ανά εποχές τη Μαρία Αντουανέτα, τη Μαρία Θηρεσία και φυσικά την πριγκίπισσα Σύση.
Ο Ναπολέοντας κατέλαβε το Σεμπρούν 2 φορές, το 1805 και το 1809. Κατά την περίοδο του Ναπολέοντα, ο αρχιτέκτονας Γιόχαν Άμαν έδωσε στο Σεμπρούν το χαρακτηριστικό του πια κίτρινο χρώμα. Φεύγουμε από τη Βιέννη, το ταξίδι μας όμως δεν τελειώνει εδώ. Επόμενος σταθμός, Μπρατισλάβα.